Καλώς ήρθατε για μία ακόμη φορά στο κανάλι μου και στην κουζίνα μου. Για εσάς που είστε πρώτη φορά εδώ, εγώ είμαι η Βάγια, είμαι μια Ελληνίδα που ζει στο Λονδίνο. Σήμερα, όπως είδατε και στην περιγραφή, θα φτιάξουμε μία πίτα κολοκύθας, αν και στην πραγματικότητα είναι μία τάρτα κολοκύθας. Εδώ στην Αγγλία τη λένε pumpkin pie, αν και βέβαια γενικώς οι Άγγλοι, ό,τι ονομάζουν pie, δεν έχει καμία σχέση με αυτό που εμείς ονομάζουμε πίτες. Παρ' όλα αυτά, αν είστε πιο παραδοσιακοί και θέλετε έτσι μια παραδοσιακή πίτα κολοκύθας, γλυκιά πίτα κολοκύθας, κάπου στο κανάλι μου υπάρχει και συνταγή, νομίζω πέρσι τέτοιο καιρό το είχα ανεβάσει, θα το βάλω και κάπου εδώ από πάνω το βίντεο να το δείτε. Τα υλικά είναι πάρα πολύ απλά, οι κολοκύθες είναι η εποχή τους τώρα, είμαστε τέλος Νοέμβρη τώρα που γυρνάω το βίντεο, οπότε θα τις βρείτε φαντάζομαι παντού. Η αλήθεια είναι ότι εγώ την κάνω αυτή την τάρτα και εκτός χειμωνιάτικου καιρού, με pumpkin squash. Είναι ένα άλλο είδος κολοκύθας που εδώ στην Αγγλία το βρίσκουμε όλο το χρόνο, ενώ τις κλασικές, τις μεγάλες κολοκύθες τις βρίσκουμε μόνο τώρα, Οκτώβρη και Νοέμβρη. Πάμε να σας δείξω τα υλικά, είναι πάρα πολύ απλά και η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη. Να δούμε και τη διαδικασία και θα τα δούμε και στην πορεία. Αυτά είναι τα υλικά μας, λίγα, εύκολα να τα βρούμε. Εδώ είναι πουρές κολοκύθας. Θα σας πω όμως εντάχει πώς κάνω τον πουρέ κολοκύθας. Πλένω τις κολοκύθες, τις κόβω στη μέση, τις καθαρίζω από τα σπόρια και μετά τις ψήνω, βάζοντας λίγο λάδι από πάνω. Όταν ψηθούνε, τις βγάζω όλη τη σάρκα τους και την αποθηκεύω στην κατάψυξη στο ψυγείο αν θέλω να κάνω κάτι άμεσα και γρήγορα. Εδώ είναι δύο διαφορετικά είδη κολοκύθας, γι' αυτό βλέπετε και ίσως λίγο διαφορά στο χρώμα. Έχουμε βούτυρο, έχουμε ζάχαρη, έχουμε αυγά, έχουμε γάλα. Λοιπόν, έχουμε και τα μπαχαρικά μας, που είναι ginger μπαχάρι τριμμένο, μοσχοκάριδο τριμμένο επίσης, κανέλα και γαρίφαλο τριμμένο. Στην ουσία αυτό είναι ένα σπιτικό μείγμα από pumpkin spices. Και έχουμε και ένα φύλλο για τάρτες. Δεν ξέρω αν υπάρχει στην Ελλάδα φύλλο για τάρτες όπως έχουμε εμείς εδώ στην Αγγλία. Παρ' όλα αυτά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε φύλλο κουρού, που βγαίνει πάρα πολύ ωραίο και σε τάρτα. Λοιπόν, πολύ απλά τα υλικά μας, εύκολα, στην εποχή της η κολοκύθα έτσι κι αλλιώς. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Θα χρειαστούμε μια ταρτιέρα. Εγώ έχω αυτή που έχει αποσπόμενο πάτο. Αν δεν έχετε ταρτιέρα, μην ανησυχείτε, μπορείτε να το κάνετε και στο ταψάκι που φτιάχνουμε το κέικ. Αρκεί να βάλετε βέβαια, αν δεν έχει αποσπόμενο δαχτυλίδι, να βάλετε λαδόκολλα από μέσα για να μην τυχόν και σας κολλήσει. Λοιπόν, εμένα είναι αποσπόμενη η βάση, παρόλο που είναι αντικολλητική, συνήθως βάζω και ένα χαρτάκι από μέσα. Λοιπόν, και τώρα θα ανοίξουμε αυτό στην άκρη. Το φύλλο μας. Να σας πω ότι και με σφολιάτα μπορείτε να το κάνετε. Φυσικά η υφή της τάρτας θα είναι πολύ διαφορετική, έτσι, δεν θα είναι η ίδια. Λοιπόν, και τώρα θα πάρουμε την τάρτα, το φύλλο δηλαδή. Εδώ έχει κοπεί, παιδιά, γιατί δεν έχει ξεπαγώσει καλά. Και θα το βάλω μέσα. Εδώ. Λοιπόν, και εδώ θα πατήσω στις άκρες να κοπεί ή μπορώ να το κάνω με ένα μαχαίρι, το ίδιο πράγμα είναι. Και εδώ τώρα, σε αυτή τη μεριά και σε αυτή τη μεριά που το φύλλο είναι λίγο στενό και δεν μου φτάνει στην ταρτιέρα μου, θα πάρω από αυτά τα κομμάτια εδώ που μου περίσσεψαν και θα το βάλω εδώ να κολλήσει. Έτσι ώστε η τάρτα μου να έχει φύλλο γύρω-γύρω. Και εδώ επίσης. Λοιπόν, τα κομματάκια αυτά εδώ πέρα που μας έχουν περισσέψει, μην τα πετάξετε ακόμα. Θα σας πω στη συνέχεια τι μπορείτε να κάνετε για να διακοσμήσετε την τάρτα από πάνω πριν την ψήσετε. Λοιπόν, τώρα εφόσον το έχουμε βάλει στο ταψάκι μας, θέλει να ψηθεί λιγάκι πριν βάλουμε την κρέμα από πάνω.
Οπότε τι θα κάνουμε, θα πάρουμε μία λαδόκολλα. Εγώ έχω αυτό από τον air fryer που μου ταιριάζει απόλυτα στο ταψάκι μου και από πάνω χρειάζεται ένα βάρος για να μην φουσκώσει. Αυτό το βάρος θα το δημιουργήσω με ρεβίθια. Στην αγορά υπάρχουν αντίστοιχα μπιλάκια, τέλος πάντων, που είναι για αυτή τη δουλειά. Να τα βάζεις πάνω από τις τάρτες, να ψήνονται χωρίς να φουσκώνουν, για να έχουν αυτό το βάρος. Αλλά αν δεν τα έχετε, όπως ούτε και εγώ τα έχω, χρησιμοποιήστε ρεβίθια. Και η τάρτα μας πρέπει να ψηθεί για 15 με 20 λεπτά στους 180 βαθμούς. Πάω να τη βάλω στο φούρνο, που ο δικός μου έχει προθερμανθεί ήδη, και θα έρθω να κάνουμε και την κρέμα. Λοιπόν, και μέχρι να ψηθεί η βάση της τάρτας, εμείς θα κάνουμε τη γέμιση. Χρειαζόμαστε λοιπόν την κολοκύθα μας. Την κολοκύθα όταν την έψησα, μετά που ήταν έτοιμη, πριν την αποθηκεύσω, τη στράγγιξα λίγο να φύγουν τα πολλά υγρά της. Και εδώ θα ρίξουμε το βούτυρο. Τη ζάχαρη. Τα μπαχαρικά μας. Τα αυγά. Θα χρειαστούμε 2 ολόκληρα και 1 κρόκο. Το ασπρότι το κρατάμε και να το προσθέσουμε σε καμιά ομελέτα ή σε κάτι άλλο που θα φτιάξουμε. Λοιπόν, θα ανακατέψω τώρα λίγο. Θα ρίξω και το γάλα. Και εδώ τώρα ανακατεύουμε. Χρειαζόμαστε λίγο να σπάσει και η κολοκύθα, να μην έχει τις κομματάκια για να γίνει και η κρέμα πιο απαλή. Είτε τη βάζουμε στο blender, είτε αν έχουμε ραβδομπλέντερ, το χτυπάμε το ραβδομπλέντερ. Και αυτό είναι έτοιμο τώρα, παιδιά. Βλέπετε, έχει γίνει πραγματικά, έχει όλα τα υλικά ομογενοποιηθεί. Εάν δεν έχετε ραβδομπλέντερ, δεν έχετε blender, δεν πειράζει. Πατήστε την κολοκύθα πριν βάλετε τα υπόλοιπα τα υλικά με το πυρούνι, είναι το ίδιο πράγμα. Και να έχει τώρα και κάνα κομματάκι μέσα, δεν πειράζει. Λοιπόν, και θα την κρατήσουμε στην άκρη μέχρι να γίνει και η τάρτα μας, να ψηθεί και η τάρτα μας. Και η τάρτα μας, παιδιά, έχει ψηθεί. Δεν θέλουμε να καλοψηθεί. Θέλουμε λίγο έτσι να ψηθεί. Να πάρω λίγο αυτά από πάνω, γιατί κάνει και θόρυβο. Λοιπόν, έχει ψηθεί, έχει πάρει λίγο χρώμα στις άκρες, δεν είναι καλοψημένη, στη μέση είναι μαλακή, αλλά τώρα η τάρτα μας εδώ έχει ψηθεί τόσο όσο να μην απορροφήσει αμέσως τα υγρά της γέμισής μας και να αρχίσει να ψήνεται φυσικά. Πάμε να ρίξουμε τη γέμιση μέσα. Τώρα μπορούμε να την ψήσουμε έτσι όπως είναι, αλλά με το φύλλο που μας έχει περισσέψει μπορούμε να κάνουμε σχεδιάκια και να βάλουμε πάνω από την τάρτα μας. Εγώ μπορούμε να τα κόψουμε φυλαράκια, ό,τι θέλουμε, κουκουπάτ, διάφορα σχέδια. Έχω διαλέξει αυτό που είναι ένα λουλούδι. Οπότε θα κόψω μερικά από αυτά και θα στολίσω από πάνω την τάρτα μου. Για να βάλω αυτά και να δω αν χρειάζομαι να κόψω κι άλλα. Εγώ θα τα βάλω έτσι εδώ τριγύρω. Και λίγο να μου οριοθετούν και πώς θα κόψω το κομμάτι μετά, ίσως. Τώρα το σκέφτηκα αυτό.
Και τώρα πάμε να την ψήσουμε, είπαμε, στους 160 βαθμούς για περίπου 40 λεπτά, 45, εξαρτάται και από το φούρνο σας. Και είναι έτοιμη λοιπόν, παιδιά, η τάρτα μας. Θα την αφήσω να κρυώσει λίγο ακόμα και μετά θα την κόψω κομμάτια να σας τη δείξω. Και αφού έχει κρυώσει, παιδιά, η τάρτα μας πάρα πολύ καλά, αυτά τα σημεία είναι αυτά που ήταν λίγο πιο ψηλά στην τάρτα που προσθέσαμε. Τα άλλα, όπως ψήθηκε η τάρτα φυσικά και μάζεψε, αλλά δεν μας πειράζει καθόλου. Είπα ότι θα βάλω τα λουλουδάκια για να οριθετεί και το κομμάτι, αλλά δεν είμαι σίγουρη ότι ένα κομμάτι είναι αρκετό, τόσο μικρό. Καταλαβαίνω ότι έχει ψηθεί η πίτα, παιδιά, από κάτω, έχει ξεροψηθεί, όπως κατεβαίνει το μαχαίρι. Έχω και το πιάτο μου εδώ. Σούπερ είναι. Και παιδιά, είναι έτοιμο να το απολαύσουμε. Η κρέμα είναι φανταστική. Μπορείτε να τη φτιάξετε και να την ψήσετε χωρίς καν φύλλο, να τη βάλετε να ψηθεί. Είναι υπέροχη. Δοκιμάστε τη με ένα ζεστό καφέ, με μια ζεστή σοκολάτα. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο μας και για σήμερα. Λίγο διαφορετική η πίτα μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Φτιάξτε τη. Είναι πάρα πολύ ωραία, έτσι και τώρα που μπαίνουμε στο μήνα των Χριστουγέννων, που έχουμε μπει δηλαδή στο μήνα των Χριστουγέννων. Είναι μια έτσι ωραία και εναλλακτική λύση για ένα γλυκάκι συνοδευτικό του καφέ. Και εδώ κάπου είναι που σας λέω ότι αν σας άρεσε το βίντεο σήμερα, κάντε like και μοιραστείτε το με τους φίλους σας και κάντε εγγραφή και στο κανάλι για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβάζω καινούργιο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά που θα σας ξαναδώ, να είστε καλά και να προσέχετε τους εαυτούς σας. Bye!